πολύ μακριά. Το πάντο ήταν γρήγορα, αλλά ήταν πολύ μακριά. Η ουσία θέλει και κάτι, ζήτα είναι. Και έχει το λιωσάκι. Το λέγαμε πριν το πλησιάζεις και το κάνεις. Πλησίασε το. Αν δεν βγει ένα αυτό, να το κάνει και να το κάνει. Στην Ένωση πολύ μακριά πάνω. Συνέχισε, μην σταματάς. Όχι χτύπημα και πίσω. Μπράβο, έτσι. Δεν κάνω χτύπημα και τραβάω ξανά πίσω. Κάνω χτύπημα μπροστά. Πάμε. Κίνηση. Κίνηση. Αλλαγές χέρια ψηλά. Πάρ' το πόδο. Μπράβο. Πολύ ωραία. Άρα, πλευρά και μπραδισάμε. Πολύ ωραία. Μπράβο. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Αγαπημένη αυτή. Άσχημα. Εγγενής άμυνα. Πάμε. Μια ρετάκια το πίσω. Κάτσε. Πάνω δώσα από την κάτω το πίσω πόδι από αυτά θα πατήσεις. Ψηλά και πάνω. Μη χάνεις. Ελατή. Χαλάρω το τρίπ. Μην βιάζεσαι. Κίνηση. Πλησιάζεις και κατευθείαν με το πίσω.